Γεια σε όλους! Για όσους δεν με ξέρουν από προηγούμενα βίντεο, είμαι ο Νάσος και αυτή είναι μια προσπάθεια για μια καινούργια σειρά από βίντεο για γιουκαλίλι. Θα είναι μια σειρά για βίντεο που θα ξεκινάνε από αρχάριος με τα πολύ βασικά για το γιουκαλίλι, όπως τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να το κρατάμε, ποιες είναι οι χορδές πάνω στο γιουκαλίλι, βασικές συγχορδίες κτλ. Ας ξεκινήσουμε όμως λοιπόν με το βασικό γιουκαλίλι που χρησιμοποιώ εγώ. Είναι ένα σοπράνο γιουκαλίλι, το οποίο για όσους ασχολούνται και με την ηλεκτρική κιθάρα είναι μια αντιγραφή ουσιαστικά μιας Gibson ή Epiphone Les Paul. Τα βασικά στοιχεία του γιουκαλίλι είναι καταρχάς ότι έχει 4 κλειδιά συνήθως, καθώς έχει 4 χορδές. Πολλές φορές μπορεί να είναι 4 διπλές χορδές ή 2 διπλές και 2 μονές, αλλά το βασικό είναι τετράχορδο. Ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό είναι εδώ πέρα το nut, το οποίο είναι βασικό γιατί στα πολύ οικονομικά γιουκαλίλι συνήθως είναι πάρα πολύ ψηλό και μας δημιουργεί προβλήματα. Επίσης, για τους τελείως αρχάριους, αυτές εδώ οι μεταλλικές γραμμές οι οποίες βρίσκονται κάθετα στο μπράτσο ονομάζονται τάστα. Επομένως, όταν λέμε να παιχτεί κάτι στο πρώτο τάστο, εννοούμε στο διάστημα που βρίσκεται πριν ακριβώς από το πρώτο τάστο. Δηλαδή, όταν λέμε πρώτη χορδή, ξεκινάμε από την κάτω χορδή, δηλαδή η πρώτη είναι η κάτω-κάτω, η δεύτερη, η τρίτη και η τέταρτη. Άρα, αν πούμε πρώτη χορδή, πρώτο τάστο, εννοούμε στο διάστημα εδώ πέρα, μεταξύ του nut που είπαμε πριν και του πρώτου τάστου. Τα γιουκαλίλι ουσιαστικά λένε ότι πρωτοεμφανίστηκαν και έχουμε κάποια ιστορική καταγραφή από κάποιους Πορτογάλους μετανάστες στη Χονολουλού, γι' αυτό και θεωρείται χαβανέζικο όργανο. Τα μεγέθη του γιουκαλίλι είναι για αρχή αυτό εδώ, το σοπράνο. Μετά υπάρχει λίγο μεγαλύτερο το άλτο που λέγεται και concert, γιατί είναι αυτό που χρησιμοποιείται κυρίως σε συναυλίες. Υπάρχει το τενόρο, το tenor που είναι ακόμα μεγαλύτερο. Μετά υπάρχει το βαρύτονο, baritone, και πιο σπάνια είναι το bass, το μπάσο, το οποίο είναι το μεγαλύτερο από όλα, και όπως και κάποια τα οποία είναι μικρότερα από το σοπράνο, τα οποία λέγονται είτε σοπρανίνο είτε πίκολο, και πολλές φορές αυτό το μέγεθος θα βρούμε και τα πιο οικονομικά ουσιαστικά γιουκαλίλι που υπάρχουν στην αγορά. Για να δείτε αντίστοιχα ένα άλλο γιουκαλίλι, πάλι όμως σοπράνο γιουκαλίλι, είναι το πρώτο μου γιουκαλίλι, ένα πιο οικονομικό γιουκαλίλι. Οι βασικές διαφορές που έχει είναι αφενός ότι έχει λίγο ψηλότερο nut, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν δυσκολεύει πάρα πολύ τα πράγματα για να ξεκουρδίσει. Το δεύτερο είναι ότι δεν βλέπουμε σημάδια πουθενά στην ταστιέρα, οπότε αν κάποιος θέλει να πάει κατευθείαν στο 12ο τάστο, δεν έχει κάποιο σημείο αναφοράς, τα οποία δεν βρίσκονται ούτε στο πλάι του μπράτσου, όπως βρίσκονται στο άλλο γιουκαλίλι. Και επίσης έχει μικρότερο αριθμό, λιγότερα τάστα. Πιθανόν να είναι 12 στο συγκεκριμένο. Εκτός αυτού είναι λίγο μικρότερο στο μέγεθος, αλλά είναι πραγματικά ελάχιστη η διαφορά. Και τα κλειδιά είναι πολύ πιο μαλακά, οπότε ξεκουρδίζεται πιο εύκολα. Ο ήχος δεν απέχει πάρα πολύ. Η ένταση του ήχου είναι σχετικά ίδια και στα δύο γιουκαλίλι. Αντιθέτως όμως σε αυτό είναι πολύ πιο γλυκός ο ήχος. Ας μιλήσουμε όμως καταρχάς για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να κρατάμε το γιουκαλίλι. Ένα βασικό λάθος που κάνουν πολλοί είναι ότι για να μπορέσουν να το συγκρατήσουν και να μην φύγει, το κρατάνε κόντρα σε σχέση με το στήθος. Το οποίο είναι λάθος, γιατί εφόσον είναι τόσο μικρό οργανάκι, αναγκαστικά εφόσον πιέζεται δεν πάλεται τόσο πολύ, και έτσι μικραίνουμε πάρα πολύ τις δυναμικές του, το sustain του και όλα αυτά, επειδή δεν το αφήνουμε να δονηθεί το σώμα του. Επομένως, η σωστή στάση του γιουκαλίλι, όταν είμαστε καθιστοί, μπορεί να είναι ακόμα και να κουμπάει πάνω στο πόδι σαν βοήθημα, όμως δεν πρέπει να βρίσκεται κόντρα πάνω στο σώμα. Καλό είναι να είναι λίγο πλάγια. Και όταν βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο, είναι αρκετά εύκολο να παίξουμε. Όταν παίζουμε όρθιοι, τα περισσότερα concerts και tenor γιουκαλίλι έχουν τα κατάλληλα πιαστράκια για ζώνη. Επομένως μπορούμε να το φοράμε και σαν μια ηλεκτρική ακουστική κιθάρα. Τώρα το συγκεκριμένα γιουκαλίλι που είναι πολύ μικρά, μπορούμε να τα κρατάμε πιέζοντας λίγο με το δεξί χέρι, σε αυτό το σημείο,
Και υπάρχει μετά η πίεση από τον αντίχειρα από πίσω όπως το κρατάμε, οπότε το γιουκαλίλι μπορεί και κουνιέται μπροστά πίσω με αυτόν τον τρόπο και μπορούμε να το παίξουμε χωρίς να φύγει. Έτσι, ενώ στην ηλεκτρική κιθάρα πολλές φορές μπορεί να παίξουμε είτε με τα δάχτυλα είτε με την πένα κοντά στον καβαλάρι, όταν για παράδειγμα παίζουμε γρήγορα αρπέζιος για να μην λασπώσει. Και επίσης το πιο συνηθισμένο είναι να παίζουμε και πάνω από το ηχείο. Στο γιουκαλίλι συνήθως παίζουμε στο ύψος που τελειώνει το σώμα. Οπότε η κίνηση είτε έχει να κάνει με πένα είτε έχει να κάνει με το δάχτυλο βρίσκεται εδώ. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι εφόσον χρησιμοποιούμε το γιουκαλίλι για να παίξουμε rock, blues, pop, funk, δεν ξέρω κι εγώ, jazz, οτιδήποτε τέτοιο, αν στο παίξιμό μας διευκολύνει η πένα, τότε φυσικά και θα παίξουμε με την πένα. Παίζουμε μοντέρνα μουσική, παίζουμε μια διαφορετική μουσική από αυτή με την οποία ήταν παράδοση, χρησιμοποιούσαν στην παράδοση του γιουκαλίλι, οπότε φυσικά μπορούμε να αλλάξουμε και τον τρόπο παίξηματος για να κάνουμε αυτό που μας διευκολύνει. Τέλος, να μιλήσω για το κούρτισμα, το οποίο αποτελεί και ένα από τα μεγάλα χαρακτηριστικά του γιουκαλίλι, καθώς η πάνω-πάνω χορδή δεν είναι η πιο μπάσα χορδή όπως έχουμε συνηθίσει είτε από την κιθάρα, είτε από τον μπάσο, είτε από το βιολί και από άλλα έγχορδα όργανα. Το κούρτισμα, το συνηθισμένο κούρτισμα είναι sol, do, mi, la. Sol, do, mi, la. Και ακόμα και για αυτούς που δεν καταλαβαίνουν τη θεωρία, τι θα πει οκτάβες, τι θέλουμε να πούμε με το τονικό ύψος κτλ. Εύκολα θα καταλάβουν ότι αυτή η χορδή, η τέταρτη χορδή που βρίσκεται πάνω-πάνω, ακούγεται πιο ψηλά από αυτήν. Και μετά οι άλλες δύο πάνε με τη σειρά. Οπότε ουσιαστικά αυτό το sol πάνω-πάνω βρίσκεται ακριβώς, είναι η νότα που βρίσκεται ακριβώς πριν από το λα στην πρώτη χορδή. Αυτά είναι τα βασικά στοιχεία και χαρακτηριστικά που καλύπτουμε στο πρώτο μάθημα για το γιουκαλίλι. Σε επόμενα μαθήματα θα δούμε συγχορδίες, κλίμακες, τεχνικές και διάφορα άλλα πράγματα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε κατευθείαν όταν θα ανέβουν και τα επόμενα βίντεο. Κάντε το share και στους φίλους σας. Αυτά και καλά παίξήματα από μένα.